Μάλιστα, καθηγητά του πες. Δεν απαντάνε. Όχι. 3 η ώρα ακριβώς. Και ένα. Πάμε, να μας κάνει και προγράμματα γυμναστικής. Όχι παπαράτσι. Αξιονία! Και πάμε και τώρα παιδιά παπαταρία. Ναι, μια παραγγελία θα κάνω. Είμαι Αλέξης. Είμαι ο Γιάννης. Και είμαστε. Οκ. Έτσι που κόβλου, είστε έτοιμο? Ναι. Action! Η ιδέα ήρθε από το άλλο μέλος της εκπομπής. Η ιδέα ήρθε έτσι από την πρότεινα στο Γιάννη και ήμασταν όταν άρχισε η ιδέα της εκπομπής. Οι βλάκες η εκπομπή έτσι τα αστεία που κάνουμε μεταξύ μας αυθόρμητα το ότι είμαστε έτσι, πώς να το πω, χύμα τελείως ειδικό στο το όλο θέμα έτσι. Κάναμε ίσως και κάτι πιο ενδιαφέροντα. Τι χάλασε. Να δω, έχω τι μπαταλίες παίρνει. Στην εκπομπή, εντάξει, πέρα την πλάκα. Χρειαζόμαστε ποιοτική διόρθωση. Έτσι λίγο προσπαθούμε πέρα την πράγματα. Προσπαθούμε, αλλά ναι. Άμα δεν έχεις το χρηματικό, δεν μπορείς να κάνεις πολλά. Έτσι από την εκπομπή, από τα πολλά θέματα της εκπομπής, ποικίλων θεμάτων που υπάρχουν στο διάφορο. Αρέσει και μια αθλητισμός, το ποδόσφαιρο, το μπάσκετ, το βόλεϊ, το πόλο. Το σινεμά τώρα που έχω διαλέξει, ας πούμε, οι διακοπές είναι πιο επίκαιρο, το έχουμε βάλει έτσι. Αλλά το σινεμά είναι επειδή έχω πάρει την κλίση από το σινεμά πολύ, οπότε επειδή ασχολούμαι και με... Κατάλαβες. Δηλαδή, πώς να το πω, διάλεξα αυτό γιατί είναι το πιο πράγμα που έχω περισσότερη κλίση αυτή την περίοδο. Εγώ παραμερινώδες μάλλον, δεν ξέρω τι να σου πω κι εγώ εκεί στο γραφείο. Είμαι Αλέξης. Είμαι ο Γιάννης. Είμαστε